η τσιπουριά, η υδραυλική. Πολύ καλή. Αργά, αργά. Έτσι. Έτσι, πολύ ωραία. Πήγαινε μέσα. Πω, πω. Έτσι να δείξουμε τι είναι αυτό που... Να δεις τη δεξαμενή, δεξαμενή. Μέσα δεν έχουμε καλό φωτισμό. Το πλαστικό μέσα, στη πλαστική σωλήνα που βλέπουμε, είναι για να εξάγει γρήγορα το ροζέ κρασί. Α, ναι. Από τον σταφυλοπολτό. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Να δείξει και το άλλο μηχάνημα, Γιώργη. Να δείξει αυτό το μηχανηματάκι. Ναι. Δείξει και το ψαλίδι από μακριά. Γρήγορη είναι εξαγωγή του μουστε. Πάρε και μια ταμπέλη μετά. Έτσι. Από εδώ έχουμε το... Βάλει τις γραμμές έτσι. Το καπερνέ. Εμείς είμαστε λάτρες από εκεί. Μας αρέσει το μερλό. Έτσι, με το χωριό κάτω. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μάχη στο θείο.